πέθανε σε ηλικία 94 ετών ο θρηλυκός στάρ του Hollywood Sidney Poitier. Ήταν ο πρώτος Αφροαμερικανός που κέρδισε Όσκαρ πρώτου ανδρικού ρόλου το 1963 για την ερμηνεία του στην ταινία «Κάτω από το βλέμμα του Θεού». Ο Poitier δημιούργησε μια ξεχωριστή κινηματογραφική κληρονομιά, υποδιόμενος ρόλους που έσπασαν τα στεγανά των φυλετικών προκαταλήψεων, έμπνεοντας μια ολόκληρη γενιά την περίοδο της πολιτικής αφύπνισης των μαύρων στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το θάνατό του ανακοίνωσαν οι αρχές των Μπαχαμών, του νησιού όπου έζησε τα παιδικά του χρόνια, αν και γεννημένο στο Μαϊάμι. Στην τεράστια καριέρα του, ο Poitier έπαιξε σε πάνω από 50 ταινίες και σκηνοθέτησε 9 συνολικά. Το 1992 τιμήθηκε για το σύνολο του έργου του από το Αμερικανικό Ινστιτούτο Κινηματογράφου. Χρήστηκε σέρα από τη Βασίλισσα Ελισάβετ και υπηρέτησε επί σειρά ετών στο Διπλωματικό Σώμα των Μπαχαμών. Το 2009 ο Μπαράκ Ομπάμα το απένει με το Προεδρικό Μετάλλιο της Ελευθερίας, ύψιστη τιμή για Αμερικανό πολίτη.